Δείτε πόσο αφράτο και έχει ψηθεί εννοείται και από κάτω πάρα πολύ καλά. Καταπληκτικό. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Κόλλα 5, μπράβο Αλμπίνα, σούπερ, wow. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, τον Κοτέτσι του, την Λίζα, τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για τους 35.000 εγγεγραμμένους. Πάμε δυνατά, συνεχίζουμε πάντα με στόχο ποιοτική δουλειά, ποιοτικές συνταγές και φυσικά περισσότερο κόσμο για να μάθει αυτές τις συνταγές. Μπαίνουμε στο Σεπτέμβρη, περιμένουν τα παιδιά να πάνε στο σχολείο, νηπιαγωγεία και είναι μια καλή πρόταση που θα σας κάνω σήμερα. Είναι τα σταφιδοψωμάκια ατομικά, μια πολύ ωραία, πολύ γρήγορη μοναστηριακή συνταγή, θα μπορούσε κανείς να πει νηστίσιμη, ένα ιδανικό σνακ για τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας για τα σχολεία νηπιαγωγεία και για μας, για τον καφέ μας, για το πρωινό μας και το απογευματινό μας. Σας εύχομαι ο Σεπτέμβρης να είναι ευλογημένος, με υγεία πρώτα απ' όλα και μετά όλα τα υπόλοιπα. Και πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 200 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 150 γραμμάρια σταφίδα όποια σας αρέσει, 200 γραμμάρια φρεσκοστημένος χυμός πορτοκάλι, 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, λίγο αλάτι και βανίλια. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και πριν ξεκινήσουμε βάζουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ξεκινάμε κοσκινίζοντας το αλεύρι μας. Το κάνουμε αυτό για να γίνουν ακόμα πιο αφράτα τα σταφιδοψωμάκια μας. Άφησα λίγο αλεύρι για να βάλω μέσα τη σταφίδα και για να την αλευρώσουμε λίγο, για να πέσει ωραία μέσα στο ζυμάρι μας. Και το αφήνουμε στην άκρη. Μέσα στο αλεύρι μας βάζουμε τα μπαχάρια μας και το αλάτι. Ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και το αλάτι μας. Ανακατεύουμε. Και βάζουμε στην άκρη. Τώρα θα προετοιμάσουμε τη ζάχαρη μας και τα υγρά μας συστατικά. Βάζω λοιπόν σε ένα δοχείο τη ζάχαρη. Πάνω στη ζάχαρη ρίχνω φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι. Ανακατεύω. Για να διαλυθεί η ζάχαρη μας.
Προσθέτουμε ελαιόλαδο και μερικές σταγόνες βανίλια. Αν δεν έχετε φυσική βανίλια, εσάνς, βάλτε από αυτή που έχετε. Είναι έτοιμα και τα υγρά μας υλικά και τώρα θα πάμε να το συνδέσουμε και να φτιάξουμε ένα ζυμαράκι. Και αρχίζουμε και προσθέτουμε τα υγρά μας υλικά μέσα στα στερεά. Πρέπει να φτιάξουμε ένα ζυμαράκι το οποίο θα είναι μαλακό, αλλά να μην κολλάει στα χέρια. Και σε αυτό εδώ το σημείο νομίζω ότι πρέπει πλέον να το ζυμώσω λιγάκι με τα χέρια. Πάρα πολύ εύκολο ζυμαράκι και προσθέτουμε τη σταφίδα μας. Είναι μαλακό, αλλά βλέπετε ότι δεν κολλάει στα χέρια. Ανακατεύουμε μαζί με τη σταφίδα. Την ενσωματώνουμε μέσα. Και να είναι αφράτα, δεν χρειάζεται να το ζυμώνουμε πολύ. Μόλις θα το ανακατέψετε και θα καταλάβετε ότι το ζυμάρι έχει γίνει, σχηματίζει μία μπάλα. Σας δείχνω και πώς είναι. Βλέπετε. Ωραία. Και ελάτε να τα φτιάξουμε τώρα, να τα πλάσουμε. Βάζουμε λίγο αλεύρι πάνω στην επιφάνεια. Κόβουμε μία ποσότητα περίπου χωράει στη χούφτα μας. Κάνουμε ένα μπαστούνάκι, ένα κορδόνι. Και σχηματίζουμε ένα σαλιγαράκι. Την άκρη μπορείτε να τη βάλετε προς τα κάτω. Πάλι δείχνω μία ποσότητα που χωράει στη χούφτα μας. Το δουλεύουμε λιγάκι και στα χέρια. Βλέπετε ότι δεν κολλάει καθόλου, σας δείχνω και τα χέρια μου. Λίγο αλεύρι θα βάζετε, όχι πολύ. Πλάθονται πάρα πολύ εύκολα, είναι πολύ ευπλαστή η ζύμη.
μπουν στο φούρνο. Βάζουμε στο φούρνο, στο μεσαίο ράφι, για 25-30 λεπτά. Στα 22 λεπτά θα το τσεκάρουμε και αν χρειαστεί θα συνεχίσουμε το ψήσιμο. Και καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει 22 λεπτά που σας είπα, το κοιτάζω, έχουν φουσκώσει, αλλά θέλουν ακόμα 5 λεπτά για να πάρουν λίγο χρώμα από πάνω. Έχει περάσει ο χρόνος μας, συνολικά χρειαστήκαμε γύρω στα 30 λεπτά. Και δείτε τι ομορφιά φτιάξαμε. Για πάρα πολύ ωραίο και χρώμα. Βλέπετε ότι δεν βάλαμε το αυγό από πάνω, τίποτα. Και βγήκε ένα εκπληκτικό χρώμα. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Βλέπετε, έχει ψηθεί και από κάτω. Αφήνουμε τώρα, θα το βάλουμε στη σχάρα. Τα μεταφέρουμε. Για να κρυώσουν και από κάτω. Και αφήνουμε έτσι να κρυώσουν. Και αφού έχουν κρυώσει, μεταφέρουμε σε ένα ξύλο. Για να κάνουμε και μία ωραία φωτογράφηση. Το άρωμά τους είναι απίστευτο, απίστευτο, μυρίζει πορτοκάλι μαζί με κανέλα, καταλαβαίνετε τώρα τι είναι. Με κανέλα, γαρίφαλο. Και φυσικά πρέπει να δούμε πώς είναι μέσα και να το δοκιμάσουμε εννοείται. Παίρνω ένα στη τύχη και σπάω. Δείτε πόσο αφράτο έχει κάνει και κρούστα. Ακούτε, και έχει ψηθεί εννοείται και από κάτω πάρα πολύ καλά. Και πάμε να το δοκιμάσω εγώ. Και μαζί μου θα δοκιμάσετε κι εσείς. Καταπληκτικό. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Νοστιμότατο. Κόλλα 5, μπράβο Αλμπίνα, super, wow. Αν σας αρέσει, φτιάξτε το. Πατήστε μου το like, εγγραφή, καμπανάκι, μοιραστείτε με τους φίλους, πανεύκολο, νοστιμότατο και κατάλληλο για όλες τις ώρες της ημέρας. Και εννοείται ότι θα μιλήσουμε τώρα, μιλάμε για αριστούργημα, έτσι, καταπληκτικό. Η Λίζα έχει λυσάξει, έλα. Δεν κάνει να τρώνε τα σκυλιά, μην τυχόν βάλετε να δώσετε στα σκυλάκια σας ή φρέσκο σταφύλι ή σταφίδα. Απαγορεύεται. Ενώ πολλά φρούτα επιτρέπονται, σταφύλι και σταφίδα όχι. Λοιπόν,
Και ελάτε να πούμε για ένα καταπληκτικό σταφυδόψωμο. Βέβαια, σας προλαβαίνω, όχι εσάς, αλλά αυτούς που καραδοκούν να με θάψουν. Αυτό δεν είναι κλασικό σταφυδόψωμο. Κλασικό σταφυδόψωμο φτιάχνουμε παραδοσιακό με μαγιά. Έτσι. Εγώ είπα να την αποφύγουμε τη μαγιά αυτή τη φορά και να φτιάξουμε με αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Διαφέρει πάρα πολύ από το παραδοσιακό και εδώ σας κάνω μια ερώτηση. Αν θέλετε να σας κάνω και το παραδοσιακό με μαγιά, θα σας κάνω πολύ ευχαρίστως. Απλά σας επέλεξα μία εκδοχή η οποία είναι πάρα πολύ σύντομη, πολύ εύκολη, με ένα ανακάτεμα. Το είδατε πόσο γρήγορα έφτιαξα το ζυμάρι, πόσο εύκολα πλάθεται και πόσο λίγα είναι τα υλικά. Βέβαια, σταφυδόψωμο με μαγιά αλλάζουν λίγο τα υλικά. Τέλος πάντων, να μην σας ζαλίζω από τώρα. Αν θέλετε να σας φτιάξω και το παραδοσιακό, πολύ ευχαρίστως θα σας κάνω, αρκεί να μου πείτε ότι το θέλετε. Λοιπόν, τώρα από τα υλικά, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, τη φαρίνα. Δεν θα βάλετε παραπάνω baking powder γιατί δεν χρειάζεται. Λοιπόν, ούτε σόδα χρειάζεται, μην τη βάλετε τη σόδα. Και αυτό που μπορείτε να κάνετε, εντάξει, ό,τι αφορά το αλεύρι είναι αυτό, δεν αλλάζει. Αν όμως θέλετε να το φτιάξετε με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, τότε σε αυτή την περίπτωση θα βάλετε και το baking powder, ένα γερό κουταλάκι του γλυκού, δηλαδή γύρω στα 10 γραμμάρια πρέπει να είναι, 10-12 γραμμάρια. Ή αν έχετε σε φακελάκι, ένα φακελάκι ολόκληρο θα βάλετε. Εκεί νομίζω στο φακελάκι ή 9 ή 12, δεν θυμάμαι γιατί δεν παίρνω σε φακελάκι, παίρνω σε βαζάκι. Λοιπόν, θα βάλετε και το baking powder, αλλά θα βάλετε και ένα κουταλάκι κοφτό τη σόδα, την οποία τη σόδα θα τη σβήσετε μέσα στο πορτοκάλι. Είπαμε για το αλεύρι. Πάμε τώρα να πούμε για τα υγρά συστατικά που είναι 200 ml φρεσκοστημένος χυμός πορτοκάλι. Αν δεν θέλετε, μπορείτε κάλλιστα να το φτιάξετε και με το νερό ή να το βάλετε γάλα. Αλλά συνήθως το γάλα μπαίνει στο κλασικό, να μην σας μπερδεύω. Δηλαδή, αν θέλετε να το φτιάξετε έτσι, συνιστώ με πορτοκάλι, συνιστώ, γιατί έχει ένα άρωμα, τι να σας πω, τύφλα να έχουν όλα τα γαλλικά αρώματα, δεν συγκρίνουμε. Λοιπόν, οπότε καλό είναι να το φτιάξετε με πορτοκάλι. Αν θέλετε να ενισχύσετε το πορτοκάλι, μπορείτε να βάλετε και ξύσμα από ένα πορτοκάλι μέσα. Θα είναι ακόμα πιο ωραία. Αυτό όσον αφορά το χυμό, το υγρό. Τώρα, το λάδι είναι 100 γραμμάρια. Μπορείτε να βάλετε 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Μπορείτε να το κάνετε 50-50 ελαιόλαδο ηλιέλαιο ή οποιοδήποτε λάδι σας αρέσει. Ή μπορείτε να κάνετε το εξής, να βάλετε 50 γραμμάρια ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο και 50 γραμμάρια βούτυρο, να το συνδέσετε, δηλαδή να το λιώσετε λιγάκι βούτυρο, να μην είναι ζεστό, να το ανακατέψετε και να το βάλετε αυτό και θα του δώσει και άρωμα βούτυρου, έτσι. Αλλά πάλι σας λέω, το συγκεκριμένο μην το χαλάσετε με αυτό. Πιστεύω ότι θα μου πείτε να φτιάξω και το παραδοσιακό σταφυδόψωμο με μαγιά, οπότε θα σας πω και εκεί πώς είναι τα πράγματα. Άρα, είπαμε και το λάδι. Τώρα, ζάχαρη, 200 γραμμάρια. Είναι αρκετά γλυκό, έτσι. Για βουτήματα, για κουλούρι, περισσότερο θυμίζει ας πούμε το μαλακό μουστοκούλουρο. Θυμίζει πάρα πολύ η γεύση του. Οπότε ζάχαρη μπορείτε να βάλετε και λιγότερο, 150 γραμμάρια, ή να το αντικαταστήσετε τη ζάχαρη τη λευκή κρυσταλλική με καστανή επίσης. Λοιπόν, αυτό είναι για τη ζάχαρη και
Τι έχουμε βάλει άλλο, αυτά ήταν τα υλικά μας, έτσι. Τώρα, όσον αφορά τα μπαχάρια, εννοείται ότι θα βάλετε και το ένα και το άλλο, δηλαδή θα βάλετε και την κανέλα, αλλά και το γαρίφαλο. Εκτός αν δεν σας αρέσει, αλλά χαρίζει πάρα πολύ, δηλαδή συνδέονται αυτά τα αρώματα, πορτοκάλι, κανέλα, γαρίφαλο και είναι, τι να σας πω, μοσχοβολάει όλο το σπίτι. Εν τω μεταξύ, μακάρι να είχα δεύτερη κάμερα, να σας έδειχνα πώς κάθεται η κυρία Ελίζα, να μην πω το όνομα, κάθεται κάτω, είναι έτοιμη να πω το όνομά της για να έρθει και να σας δει. Μιλάμε μία ομορφιά. Λοιπόν, το σχήμα, το ψήσιμο τελευταίο, το σχήμα. Μπορείτε να κάνετε για να γίνει σαλιγάρι, δεν φαίνεται πάρα πολύ, αλλά δεν φαίνεται και εντελώς στρογγυλό ίσιο, έτσι. Λοιπόν, σε κάποια φαίνεται περισσότερο, ας πούμε σε αυτό. Φαίνεται καλά. Μπορείτε να κάνετε σαλιγαράκια, μπορείτε να το κάνετε και πλεξούδες, μπορείτε να το βάλετε και να το κάνετε και ψωμάκια μικρά, ξέρετε, έτσι μακρόστενα. Επίσης του πάει. Τώρα το ψήσιμο. Είδατε που σας είπα στην αρχή, βάζουμε 22 λεπτά, κοιτάμε αν έχουν ετοιμαστεί, δηλαδή εγώ σας έδειξα ότι είναι φουσκωμένα, αλλά δεν είχαν πάρει ακόμα αυτό το χρυσαφί ωραίο χρώμα. Άρα το άφησα άλλα 7 λεπτά. Συνεπώς, 22 και 7, 29 λεπτά. Λοιπόν, ανάλογα το φούρνο σας, ο χρόνος πάντα είναι ενδεικτικός, έτσι. Όχι αέρα, στις αντιστάσεις, στο μεσαίο ράφι, 180 βαθμούς για να προλάβει να ψηθεί και από κάτω και από πάνω. Αυτό όσο αφορά το χρόνο ψησίματος και τον τρόπο ψησίματος. Οπωσδήποτε να κρυώσουν πάνω σε μία σχάρα, να μην δημιουργεί ατμός από κάτω για να μείνουν, βλέπετε, κρατσανιστά από πάνω και από κάτω και να είναι τόσο αφράτα μέσα, δείτε. Λοιπόν, ωραία. Νομίζω τα καλύψαμε όλα. Μην κλείσετε γιατί σας έχω ένα haul από Zara Home και κάποια λίγα πραγματάκια από το Notos Gallery. Να πούμε και το πώς θα το συντηρήσουμε. Λοιπόν, σε αεροστεγός κλεισμένο βάζο θα το έχετε μία εβδομάδα, ίσως και παραπάνω, φρεσκότατα. Επίσης, αυτό που γίνεται μπορείτε να το καταψύξετε στην κατάψυξη σε polybags που είναι zip, κλείνονται αεροστεγός και αυτά, βάζετε και ζεσταίνονται 5 λεπτά στο φούρνο 150-160 βαθμούς πάλι στις αντιστάσεις. Αυτό για τη συντήρησή τους. Και αν σας αρέσει η συνταγή αυτή, μην ξεχάσετε να πατήσετε το like, τσεκάρετε αν έχετε ειδοποιήσεις με το καμπανάκι, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να μην πάει χαμένη η τέτοια ωραία συνταγή. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή και σας αρέσει αυτό το περιεχόμενο, σας αρέσει το μέγεθος του βίντεο που λέω εγώ, όλες τις λεπτομέρειες, δεν είναι γρήγορο βίντεο που μου γράφουν πολύ, κουραστήκαμε κτλ. Πάνω στο βίντεο πάντα γράφει πόσο λεπτά διάρκεια έχει το κάθε βίντεο. Αν βλέπετε ότι είναι 20 λεπτά και πάνω, μην το ανοίγετε καθόλου. Μην το ανοίγετε καθόλου. Δηλαδή, τι περιμένετε να δείτε πάνω από 20 λεπτά. Απευθύνομαι σε αυτούς που μου γράφουν διάφορα. Τι περιμένετε να δείτε 20 λεπτά, ότι θα δείξω εγώ 3 λεπτά την συνταγή και το υπόλοιπο χρόνο να κάνω τι, να χορεύω twist. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, είναι απλά τα πράγματα, η λογική. Να βάζουμε. Ο Θεός το δίνει το μυαλό στον άνθρωπο για να το χρησιμοποιεί. Όχι να το κάνει πανέ. Λοιπόν, οπότε, αν σας αρέσει περιεχόμενα, αν σας αρέσει αυτή η λεπτομέρεια που δίνω εγώ στο κάθε βήμα μου, αν σας αρέσει όλη η ανάλυση που κάνουμε και εκδοχές οι οποίες μπορούν να αντικαταστήσουν μια βασική συνταγή, πολύ ευχαρίστως θα είμαι ευγνώμων αν θα κάνετε και εγγραφή. Λοιπόν, καλό μήνα να έχουμε, καλό Σεπτέμβρη, καλή αρχή
σε όλους αυτούς που αρχίζουν και ξεκινάνε τη δουλειά, όπως είμαι εγώ, από 1η Σεπτέμβρη ξεκινάνε τα οδεία, οπότε εγώ εύχομαι να μου πείτε καλή σχολική χρονιά ή επαγγελματική χρονιά. Σε όλους εσάς που είστε σαν εμένα που ξεκινάτε, εγώ εύχομαι καλή αρχή σε όλους με υγεία, πρόοδο και δύναμη. Θα περιμένω τα σχόλιά σας και περιμένω να μου πείτε αν θέλετε να κάνω την παραδοσιακή συνταγή με μαγιά. Μην κλείνετε, ακολουθεί ένα μικρό haul. Από εδώ σας αποχαιρετώ, ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, τη Λίζα, κοριτσάκι μου, κορίτσα, θα σε πάω εγώ στο τσίρκο Μεντράνο. Ξέρεις, θα βγαίνεις εκεί, στην αρένα και θα είσαι ένα εκπαιδευμένο σκυλί. Σας φιλώ πολύ, εύχομαι πάλι καλό μήνα, να μου είστε καλά. Γεια σας. Και γεια σας, γεια σας. Ελπίζω να είσαστε καλά. Είμαστε από αυτή τη μεριά, ξέρετε, οι παλιές κυρίες ξέρουν ότι όταν κάθομαι από εδώ κάτι θα σας δείξω. Και τι είναι αυτό που θα σας δείξω. Λοιπόν, πήγα και έκανα κάποια ψώνια μικρά, μου κάνανε δώρο gift card, δηλαδή το voucher που δίνουν δώρο επιταγή στα ελληνικά λέγεται, για το Zara Home και επίσης μία μαθήτριά μου έφερε δώρο επίσης από το Zara Home, με έχουν πάρει χαμπάρι λοιπόν, αλλά δυστυχώς μου έφερε αυτό που ήδη έχω, οπότε έπρεπε να πάω να το αλλάξω. Και πήγα, κοίταξα αρκετά πράγματα, κοιτάξτε να δείτε, δεν υπήρχε κάτι το οποίο το χρειάζομαι. Ίσως θα πάω και την άλλη φορά θα πάρω 2 πράγματα που έχω δει ή θα τα παραγγείλω από το online shop. Θα δούμε. Πάντως πήγα και πήρα κάτι το οποίο ήθελα και μου άρεσε πάρα πολύ. Θα σας πω και τις τιμές. Δεν είναι πολλά, αλλά άξιζε. Λοιπόν, και το πρώτο που θα σας δείξω είναι αυτό εδώ, ξύλο κοπής, μ' ακούτε, ξύλο κοπής, αρκετά μεγάλο. Λοιπόν, πολύ ωραία, ακακία είναι, αλλά θα σας πω τώρα διάσταση. Θα μετρήσω, χωρίς το χερούλι, είναι 42 πόντους επί 28. Βλέπετε ότι είναι ακανόνιστο το τελείωμά του εδώ. Αρκετά βαρύ. Και είναι κατάλληλο και για να σερβίρεις, να κάνεις ένα πλατό πολύ ωραίο. Λοιπόν, στο ίδιο σχήμα ακριβώς. Και η τιμή του ήταν 30 ευρώ έχει αυτό. Και το άλλο ήταν αυτό εδώ που είναι πιο στενό, στο ίδιο στυλ ακριβώς. Για κάποιο λόγο δεν γράφουν διαστάσεις, αλλά προφανώς είναι κάπου γραμμένο, ξέρω εγώ, στο μαγαζί, εγώ δεν το είδα, γιατί δεν ήταν τόσο σημαντικό για μένα το μικρό, όσο το μεγάλο που το ήθελα πάρα πολύ φαρδί. Εδώ είναι, χωρίς το χερούλι μετράω, 40 επί 14. 40 επί 14 επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ ωραίο φινίρισμα, τέλειο. Λοιπόν, και εδώ μπορείς να κάνεις μία παρουσίαση πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ τα χρειάζομαι αυτά γιατί, ξέρετε, κάνω και παρουσιάσεις σε εσάς πάνω σε τέτοια ξύλα και πιστεύω ότι είναι μία πολύ καλή αγορά. Οπότε, το μεγάλο είχε 30 ευρώ και το μικρό 20 ευρώ. 30 και 20. Λοιπόν, μετά, εδώ σε μικρότερο έχω πάρει 2 πώς να το πεις, κουτάλι δεν λέγεται αυτό, τέλος πάντων είναι διακοσμητικά πύληνα,
τα οποία είναι σε αυτό εδώ το στυλ, είναι πάρα πολύ ωραία για παρουσίαση μπαχαρικών, το μεγάλο και το μικρό. Βλέπετε πως είναι, η βάση του είναι πύληνη και εδώ είναι εμαγέ. Λοιπόν, το οποίο το μεγάλο είχε 6 ευρώ και το μικρό 4 ευρώ αυτό. Θα το δείτε και στα πλάνα όταν θα φτιάχνω κάτι. Και αυτό που πήρα επίσης είναι ένα υγρό σαπούνι της μπαζίλικου με ευκάλυπτο και μέντα, που εγώ έχω στο σπίτι, σε όλο το σπίτι, έχω τα sticks αρώματα του χώρου, σε αυτό εδώ. Παλιά μου άρεσε πάρα πολύ το White Lotus, σας είχα πει πριν 2-3 χρόνια και το είχα αρκετό καιρό και το κερί και τα sticks και τα λοιπά, και τώρα μία φίλη μου είχε αγοράσει αυτό και μου άρεσε πάρα πολύ στο σπίτι της το άρωμα και πήγα και εγώ αγόρασα. Λοιπόν, και αυτό θα το βάλω έτσι όπως είναι πάρα πολύ στυλάτο, μέσα στο μπάνιο για να πλένουμε τα χέρια. Λοιπόν, και είναι 500 ml και έχει αυτό 9 ευρώ. Λοιπόν, καταπληκτικό άρωμα, μου άρεσε πάρα πολύ. Και θα το βάλω έτσι όπως είναι στο μπάνιο. Αυτές ήταν οι αγορές μου. Δεν ήταν πολλές, αλλά ήταν αυτές που εγώ ήθελα πολύ. Αυτά. Αν θα έχω κάτι καινούριο, θα σας δείξω και κάτι καινούριο. Λοιπόν, και πάμε να δούμε και άλλα που έχω πάρει από το Notos Gallery. Μικροπράγματα, αλλά όμορφα. Λοιπόν, είχα παραγγείλει από το shop online της Notos Gallery, γιατί θα σας πω, έχω πάει και στο φυσικό κατάστημα, αλλά είμαι από τους ανθρώπους που δεν μπορώ να βρίσκουμε πάρα πολλή ώρα σε κλειστό χώρο. Δεν έχω θέμα, δεν έχω κλειστοφοβία, απλά δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα, να ψάχνω, να κάνω, να ράνω, προτιμώ στο σπίτι να το κάνω online, να βρω αυτό που θέλω, να δω αν μπορώ να πάω να το πάρω στο φυσικό κατάστημα, αν έχω χρόνο, αν όχι, το παραγγέλνω και δηλώνω κατάστημα που είναι πιο κοντά στο σπίτι μου και μου έρχεται ένα mail και λέει ότι η παραγγελία σας είναι έτοιμη και μπορείτε να έρθετε να το πάρετε. Οπότε πάω, το παίρνω, δεν περιμένω τίποτα και έτσι είμαι ok. Λοιπόν, αυτό είναι πετσέτες κουζίνας, είναι πόλο, είναι δύο τεμάχια μέσα σε μία συσκευασία, έχει 13 ευρώ, είχε σε αυτό το κόκκινο μπουργουνδίας, μπλε και γκρι. Λοιπόν, εγώ, εντάξει, τι σχέση έχω εγώ τώρα με μπλε και γκρι, με ξέρετε, εμένα άμα δεν υπάρχει κόκκινο πανί για μένα, δεν. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι 100% βαμβάκι, πλένεται στους 40, 100% βαμβάκι, γράφει εδώ. Λοιπόν, αυτό που έχω εγώ μία μικρή αμφιβολία, στο ότι φοβάμαι ότι αυτό το κόκκινο θα αλλάξει το χρώμα. Τέλος πάντων, μπορεί να περάσει σε λευκό, αυτό φοβάμαι λιγάκι, γιατί αν θα ήταν ινδικό δεν θα το έπαιρνα, διότι οι Ινδοί ως γνωστόν χρησιμοποιούν τα φυσικά χρώματα, λοιπόν, τα οποία με τον καιρό, με το πρώτο πλύσιμο, ξεθοριάζουν, αλλάζουν χρώμα, γίνονται πιο
πιο θα μπα. Λοιπόν, οπότε, ενώ αυτό δεν είναι ινδικό, και πάμε να δούμε, η διάσταση του είναι 40 επί 60, δεν είναι μικρό. Να το ανοίξω. Είναι πολύ μαλακά, είναι αυτά τα πικέτα λένε, νομίζω, ναι. Ορίστε. Μια χαρά είναι το μέγεθός του, δεν θέλω μεγαλύτερο γιατί έχω και μεγαλύτερο. Εδώ γράφει Greenwich Polo Club, η μάρκα, πολύ μαλακό και πιστεύω ότι μετά το πλύσιμο θα είναι ακόμα πιο μαλακό. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, το έχω δει πάρα πολύ καιρό και είχα πάει, αλλά δεν το βρήκα, γιατί βαριόμουν να το ψάξω. Ρώτησα, δεν ξέρανε να μου απαντήσουν, λέω έτσι μου είστε, πάω στο σπίτι, βρίσκω, το βάζω στο καλάθι και μόλις μου το ετοιμάσετε θα έρθω να το πάρω. Οπότε 13 ευρώ και πόσο λεπτά, 13 ακριβώς. Πιστεύω ότι είναι μια χαρά η τιμή του και για την ποιότητά του. Και πάμε τώρα να δούμε πάλι ποιο τμήμα ήταν, ποιο μαγαζί. Έχω πάρει χαρτοπετσέτες, έχω αδυναμία με χαρτοπετσέτες, το ξέρετε. Έλα. Λοιπόν, και είναι του καταστήματος της μάρκας, δεν γράφει, τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Ξέρει όποιος πηγαίνει στο Notos Gallery, ξέρει ότι υπάρχουν δηλαδή εταιρείες γύρω-γύρω πηγαίνεις και είναι όλο διάφορες εταιρείες. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι χαρτοπετσέτες, μου άρεσαν πάρα πολύ. Είχανε Bolge Home λέγεται αυτό, εντάξει, είχε κοντά 5 ευρώ το ένα και είχανε 50% έκπτωση και το πήρα 2 και 25. Λοιπόν, πήρα 2 για να έχω. Λοιπόν, bon appétit το γράφει, πίτσα. Γιατί πίτσα, γιατί προφανώς, ξέρω εγώ, είναι ντοματούλες, πιπερίες και τέτοια. Είναι πάρα πολύ ωραίο και το μέγεθος. Πήρα 2 τεμάχια. Λοιπόν, και κατεβαίνοντας πήγα στα καλλυντικά και πήρα μία μάσκαρα, πώς το λένε, της εταιρείας Ιταλικής Kiko. Δεν έχω ξανά αγοράσει από αυτούς προϊόντα και πήρα μία μάσκαρα σε απαλό καφέ χρώμα, επειδή εγώ είμαι πάρα πολύ άσπρη και όταν έχω μαύρη μάσκαρα πολύ καλή, έχω Lancome, έχω Chanel, έχω αρκετά. Λοιπόν, όμως, επειδή είμαι πάρα πολύ άσπρη και τα φρύδια μου είναι καστανόξανθα, έτσι, το μαύρο μου αγριεύει λίγο το βλέμμα. Και λέω τώρα, αυτό είναι καφέ απαλό. Το αγόρασα. Καφέ απαλό, θα το δοκιμάσω, νομίζω ότι αυτό είναι για μένα ό,τι πρέπει. Λοιπόν, και αυτό είχε 15 ευρώ, 14,99. Λοιπόν, θα δοκιμάσω και θα σας πω αν είναι καλό, πιστεύω ότι θα είναι καλό. Λοιπόν, αυτά ήταν τα ψηλό πράγματα που πήρα στο Notos Gallery και εδώ σας αποχαιρετώ, να μου είστε καλά μέχρι τα επόμενα ψώνια που θα κάνω. Φιλάκια από μένα και φιλάκια από όλους αυτούς που είναι εδώ μέσα. Γεια σας.